Τζαζοϊστορίες. Στο 5ο νηπιαγωγείο της οδού Ειρήνης συνέβαινε ένα πολύ παράξενο και ανεξήγητο φαινόμενο. Κάθε πρωί η μαμά της Στεφανίας ετοίμαζε τη μικρή της για το σχολείο. Την βοηθούσε να φορέσει τα καθαρά και σιδερωμένα της ρούχα και της έφτιαχνε τα μαλλιά. Της έκανε 2 όμορφες κοτσίδες με χρωματιστά λαστιχάκια και τσιμπιδάκια με πασχαλίτσες. Ωστόσο, κάθε απόγευμα, όταν η Στεφανία επέστρεφε από το σχολείο, τα μαλλιά της ήταν σαν ένας μεγάλος φουντωτός θάμνος. Αν η μαμά της έψαχνε με υπομονή μέσα στο θάμνο, έβρισκε τα τσιμπιδάκια με τις πασχαλίτσες. Πολλές φορές όμως έβρισκε και άλλα πράγματα που δεν θα έπρεπε να βρίσκονται εκεί. Μία φορά βρήκε ένα κουλούρι, μία άλλη φορά ένα αυτοκινητάκι και μία φορά ξέθαψε από τα μαλλιά της μία ολόκληρη κασετίνα με χρωματιστούς μαρκαδόρους. Κάποτε μάλιστα, μαζί με τα τσιμπιδάκια με τις πασχαλίτσες, βρήκε και αληθινές πασχαλίτσες. Όταν ρωτούσε τη Στεφανία πώς συνέβη αυτό, η Στεφανία απαντούσε: «Δεν μπορώ να καταλάβω, μαμά. Εγώ απλώς πηγαίνω στο σχολείο και όταν γυρίζω τα μαλλιά μου είναι έτσι». Η μαμά της Στεφανίας αποφάσισε να πάει στο σχολείο για να λύσει αυτό το μυστήριο μια και καλή. Εκεί συνάντησε μια γυναίκα που έφερνε ένα καθαρό και καλοντυμένο αγοράκι. «Καλημέρα». «Καλημέρα. Εσύ πρέπει να είσαι η μαμά της Στεφανίας της ανακατομαλούσας. Σχεδόν δεν τη γνώρισα με τα μαλάκια της έτσι ωραία χτενισμένα». Η ίδια σάστησε. «Εγώ είμαι, εσείς ποια είστε?» «Είμαι η γιαγιά του Γιάννη του Στραβοκουμποτη». «Μα γιατί τον λέτε έτσι?» «Α, μην τον βλέπεις έτσι. Κάθε φορά που επιστρέφει από το σχολείο, όλα τα κουμπιά στο πουκάμισό του είναι κουμπωμένα σε λάθος κουμπότρυπα. Μάλιστα, μια φορά βρήκα κουμπωμένο το τελευταίο κουμπί του πουκαμίσου στη κουμπότρυπα του παντελονιού του». «Μα πώς συμβαίνει αυτό?» «Κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Αυτή εκεί είναι η Μέρη η απρόβλεπτη. Κάθε μέρα έρχεται στο σχολείο με ένα βιβλίο και ένα παιχνίδι και επιστρέφει στο σπίτι με διαφορετικό βιβλίο ή διαφορετικό παιχνίδι. Μια φορά γύρισε και με διαφορετικά παπούτσια από ό,τι πήγε. Κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Αυτός εκεί είναι ο Άρης, ο Μουσκίδης. Κάθε απόγευμα που έρχεται να τον πάρει ο αδερφός του, τον βρίσκει με βρεγμένα μαλλιά και ρούχα. Κανείς δεν ξέρει πώς συμβαίνει αυτό, αφού δεν έχει βρέξει εδώ και 1 μήνα. Ο αδερφός του δοκίμασε μια μέρα να τον ντύσει με αδιάβροχο και γαλότσες, αλλά όταν ήρθε να τον πάρει, τον βρήκε πάλι βρεγμένο μέχρι το κόκαλο. Ανεξήγητα φαινόμενα». Τότε πλησίασε γελώντας η δασκάλα των παιδιών που άκουσε τη συζήτηση. «Σας βλέπω τόση ώρα να συζητάτε όλο απορία και νομίζω ότι μπορώ να λύσω το μυστήριο. Θέλετε να μάθετε πώς συμβαίνουν όλα αυτά τα περίεργα φαινόμενα?» «Και βέβαια θέλουμε». «Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να περιμένετε μέχρι το διάλειμμα και να δείτε με τα μάτια σας για να καταλάβετε». Και του ζήτησε να περιμένουν στο προαύλιο του σχολείου. Μόλις χτύπησε το κουδούνι, όλα τα παιδιά βγήκαν έξω και άρχισαν να παίζουν. Ωστόσο, δεν έπαιζαν απλά. Ο Γιάννης είχε βγάλει το πουκάμισό του και το είχε τυλίξει σαν μπέρτα γύρω από το λαιμό του, κάνοντας τον υπερήρωα. Κυνηγούσε τον Άρη, που έτρεχε πιο γρήγορα από γαζέλα, ασταμάτητα γύρω-γύρω στην αυλή, με τις πρώτες σταγόνες υδρότα να έχουν ήδη σχηματιστεί στο μέτωπό του. «Άρη, πάλι το σύμφου να κάνεις?» Η Μέρη έτρεχε από παιδάκι σε παιδάκι και έδειχνε ένα βιβλίο. Όταν κάποιο παιδάκι ενθουσιαζόταν με το βιβλίο της Μέρης, η Μέρη του το έδινε και έπαιρνε σαν αντάλλαγμα ένα δικό του. Όμως, πιο χαρούμενη από το παιχνίδι ήταν η Στεφανία. Μέσα σε 1 λεπτό είχε κυλιστεί σε μια στίβα από πλατανόφυλλα
Είχε σκαρφαλώσει ένα δέντρο, είχε κάνει τσουλήθρα ανάποδα και είχε βάλει το κεφάλι της σε μια λακκούβα που έσκαβαν δύο συμμαθητές της για να δει πόσο βαθιά είναι. Η μαμά της Στεφανίας και η γιαγιά του Γιάννη γέλασαν με όλη τους την καρδιά μόλις είδαν αυτό το θέαμα και είπαν στη δασκάλα: «Ευχαριστούμε που μας βοηθήσατε να λυθεί το μυστήριο». «Κανένα πρόβλημα», είπε η δασκάλα. «Το μόνο που θέλω είναι, αν βρείτε το σφουγγάρι του πίνακα, να μου το φέρετε. Το έχασα σήμερα το πρωί και υποψιάζομαι ότι βρίσκεται μέσα στα μαλλιά της Στεφανίας, αλλά δεν τολμώ να ψάξω εκεί μέσα».